Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε τον οδηγό για αρχάριους για το DJI Mini 4 Pro. Αυτό το βίντεο θα μιλήσει για το DJI Mini 4 Pro και τις βασικές του λειτουργίες για κάποιον φίλο ο οποίος αποκτάει τώρα drone και αποφάσισε να προχωρήσει με την αγορά του Mini 4 Pro. Θα αναλύσουμε όλες τις βασικές λειτουργίες και ουσιαστικά τα βασικά βήματα για να μπορεί να έχει μια πρώτη επιτυχημένη πτήση χωρίς απρόοπτα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Το DJI Mini 4 Pro έρχεται σε δύο πακέτα. Το ένα πακέτο είναι με το DJI RC2, όπου είναι με το χειριστήριο με την οθόνη, και το άλλο πακέτο είναι με το απλό χειριστήριο που βάζουμε πάνω το κινητό τηλέφωνο. Θα ξεκινήσουμε την περιγραφή των χειριστηρίων. Θα βάλω εγώ στην άκρη εδώ πέρα το Mini 4, μιας και δεν μας χρειάζεται τώρα. Θα βάλω και αυτό και θα ξεκινήσω με την περιγραφή του DJI RC2. Λοιπόν, αυτό είναι το χειριστήριο και πάμε να δούμε τα βασικά. Μοχλός αριστερός, μοχλός δεξής. Τα κουμπάκια παραμένουν τα ίδια όπως και στο RC το απλό και στον E1 και στον E2. Έχουμε το διακόπτιο που είναι το Cine Mode, Normal Mode, Sport Mode, δηλαδή αργό, αργή ταχύτητα, κανονική ταχύτητα, Sport Mode, γρήγορο. Έχουμε Return to Home, η παύση, και έχουμε και το κουμπάκι για να το ανοιγοκλίνουμε, να το ενεργοποιούμε. Άνοιγμα, κλείσιμο. Οι μοχλοί είναι αποσπόμενοι, τώρα τους είχα πάνω, αλλά θα σας δείξω, είναι αποσπόμενοι, βγαίνουν για τη μεταφορά και βρίσκονται πίσω εδώ, όπως βλέπετε, και μπαίνουν σε αυτό εδώ το σημείο. Οπότε τους βγάζουμε και ερχόμαστε μπροστά και βιδώνουμε τον μοχλό για να ολοκληρωθεί το χειριστήριο. Εν συνεχεία έχουμε τις κεραίες απάνω, όπου ανοίγουν έτσι για να παίρνουν κλίση ως προς το drone, και μετά πάμε στην πίσω πλευρά όπου έχουμε δύο εξτρά κουμπιά, το C1 και το C2. Μπορούμε να τα προγραμματίσουμε αυτά να κάνουν ό,τι λειτουργίες θέλουμε εμείς. Από την πάνω πλευρά έχουμε δύο ροδελίτσες. Έχουμε τη μία ροδέλα η οποία είναι η κλασική που ανεβοκατεβάζει το gimbal πάνω κάτω, και η άλλη ροδέλα που είναι η ροδέλα η οποία κάνει zoom, οπότε πλέον δεν χρειάζεται να κάνουμε κάποιες ιδιαίτερες κινήσεις, απλά χειριζόμαστε το zoom με την ροδέλα, που σημαίνει ότι μπορούμε να κάνουμε πιο εύκολα κινήσεις, μάλλον μπορούμε να κάνουμε πιο εύκολα πιο περίπλοκες κινήσεις. Πάνω έχουμε τα δύο τελευταία κουμπάκια, όπου είναι το ένα κουμπάκι για φωτογραφίες και το άλλο κουμπάκι για την εγγραφή βίντεο. Το κουμπάκι για τις φωτογραφίες έχει λίγο κλικ και περισσότερο κλικ. Είναι δηλαδή, αν κάποιος ξέρει, όπως είναι οι φωτογραφικές μηχανές, που το πατάμε λίγο και κάνει focus και μετά πατάμε όλο το κουμπί για να βγάλει φωτογραφία. Ακριβώς έτσι λειτουργεί και σε αυτό το χειριστήριο το πάνω κουμπάκι. Κάτι άλλο ιδιαίτερο δεν έχει εδώ πέρα. Το άλλο που θα σας δείξω είναι ότι ανοίγει με τον κλασικό τρόπο που μας έχει συνηθίσει DJI, και είναι πατώντας μία φορά και κρατώντας, και έτσι ανοίγει το χειριστήριο και θα δείτε ότι θα εμφανιστούν όλα τα σχετικά πάνω στην οθόνη, και αντιστοίχως κλείνει με τον αντίστοιχο τρόπο, πατώντας μία φορά και κρατώντας κλείνει το χειριστήριο, και έτσι το απενεργοποιούμε. Επίσης, αν πατήσουμε μία φορά βλέπουμε πόσο γεμάτη είναι η μπαταρία. Βλέπετε εδώ ότι είναι σχεδόν γεμάτη. Το τέταρτο λαμπάκι αναβοζώνει, που σημαίνει ότι είναι γύρω στο 80% κάπου εκεί. Αυτά για το χειριστήριο RC2. Να κλείσουμε και τις κεραιούλες εδώ και πάμε να δούμε τώρα λίγο το απλό χειριστήριο. Μπορεί να το έχετε ξαναδεί σε άλλα βίντεο παλαιότερα. Θα κάνουμε και εδώ πέρα μια γρήγορη περιήγηση. Εδώ είναι οι μοχλοί του, οι οποίοι βρίσκονται από κάτω. Τους βγάζουμε έτσι και τους βιδώνουμε για να ολοκληρώσουμε το χειριστήριο. Βιδώνουμε καλά και έτσι μπορούμε να κινηθούμε. Εν συνεχεία έχουμε το κουμπάκι Return to Home ή παύση, Pause. Το κουμπάκι το οποίο είναι Normal, Cine Mode και Sport, δηλαδή κανονική ταχύτητα, αργή ταχύτητα και γρήγορο. Το κουμπάκι το οποίο είναι για να το ενεργοποιούμε. Ο άλλος μοχλός, εδώ πέρα έχουμε ένα κουμπάκι το οποίο αλλάζει από φωτογραφία σε βίντεο και βίντεο φωτογραφία, για να μην χρειάζεται να το κάνουμε μέσω της εφαρμογής κάνοντας κλικ στο τηλέφωνο. Και εν συνεχεία έχουμε και το κουμπάκι FN, το οποίο μας δίνει κάποιες ξεχωριστές λειτουργίες. Είναι προγραμματιζόμενο. Αυτό το χειριστήριο έχει μόνο ένα κουμπάκι προγραμματιζόμενο και έχει με ένα κλικ και δύο κλικ. Μπορείς να βάλεις να κάνει δηλαδή διαφορετικές λειτουργίες. Σε αντίθεση με το RC και το RC2 που έχουν και τα εξτρά κουμπάκια από πίσω. Τώρα πάμε λίγο στην
πάνω πλευρά. Εδώ πέρα έχουμε την κεραία, θα σας δείξω σε λίγο, και ουσιαστικά είναι και το σημείο που κρατιέται το κινητό τηλέφωνο. Εδώ έχουμε το κουμπί shutter, το οποίο είναι και για φωτογραφίες και για βίντεο, και εδώ πέρα είναι η ροδέλα η οποία κάνει το gimbal πάνω κάτω. Να δούμε λίγο. Αυτό είναι το σημείο που μπαίνει το κινητό τηλέφωνο, το τραβάμε έτσι, βάζουμε το κινητό μας τηλέφωνο εδώ και εν συνεχεία συνδέουμε και το σχετικό καλώδιο στο τηλέφωνο για να μπορέσουμε να το ενεργοποιήσουμε και να συνδεθεί με την εφαρμογή DJI Fly App. Τέλος, για να τσεκάρουμε την μπαταρία πατάμε μία φορά, και για να το ενεργοποιήσουμε πατάμε μία φορά και κρατάμε, και ενεργοποιήθηκε. Αντίστοιχα, για να το απενεργοποιήσουμε πατάμε και κρατάμε και απενεργοποιείται. Αυτή λοιπόν είναι μια σύντομη περιγραφή των δύο χειριστηρίων, των δύο βασικών χειριστηρίων. Πάμε τώρα να δούμε και το drone, όπως το βγάζουμε από το κουτί, τι έχουμε να κάνουμε, τι πρέπει να ξέρουμε στο drone γύρω-γύρω, τι πρέπει να προσέχουμε για να προχωρήσουμε παραπέρα. Πάμε να δούμε. Το drone όπως έρχεται στο κουτί του είναι έτσι, θα το βγάλετε από μια σακουλίτσα και είναι έτσι ακριβώς. Επίσης υπάρχει και αυτή η ζώνη, θα την πω, η οποία είναι για να κρατάει τους έλικες. Τώρα την έχω βγάλει για να διευκολυνθεί λίγο το βίντεο, το αφήνουμε προς το πάνω στην άκρη, και έχουμε το gimbal protector που ουσιαστικά προστατεύει την κάμερα. Πρέπει να είναι πάντα πάνω αυτό όταν ταξιδεύουμε και όταν πηγαίνουμε από μέρος σε μέρος. Εν συνεχεία θα δούμε πώς ανοίγει. Σπρώχνουμε τα δύο μπροστινά πόδια προς τα πάνω και τραβάμε τα δύο πίσω πόδια προς τα έξω, και έχουμε ανοίξει το drone. Να πάμε στο σημείο της μπαταρίας, το οποίο βρίσκεται εδώ πέρα πίσω. Έχει δύο αυτάκια, όπως θα δείτε εδώ, να δω, εδώ είναι τα αυτάκια, είναι ίδιο και από την άλλη. Πατάμε, κρατάμε και με λίγο δύναμη βγαίνει η μπαταρία έξω και μπαίνει απλά σπρώχνοντας την και κάνοντας κλικ. Επίσης, για να δούμε πόσο μπαταρία έχει το drone, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που είναι και στα χειριστήρια, πατάμε μία φορά το κουμπάκι της ενεργοποίησης του drone και βλέπετε ότι αναβοσβήνει ένα λαμπάκι, που σημαίνει ότι η μπαταρία μου είναι σχεδόν άδεια. Από μπροστά τώρα πάμε να δούμε πώς βγάζουμε το gimbal protector. Ουσιαστικά έχει από κάτω, θα σας το γυρίσω ανάποδα για να το δείτε καλύτερα, έχει από κάτω ένα flap, θα το πω, το οποίο το τραβάτε λίγο και αφαιρείται πάρα πολύ εύκολα το gimbal protector, και έτσι πετάμε. Απλά σε αυτό το σημείο να σας θυμίσω ότι όταν το ανοίγετε από το κουτί έχει διάφορα αυτοκολλητάκια γύρω από το gimbal, από την κάμερα, τα οποία θα πρέπει να τα αφαιρέσετε. Μην τα αφήσετε, θα έχετε πρόβλημα και μπορεί να σας κάνει περίεργα και μετά να λέτε έχω προβληματικό drone κτλ. Οπότε αφαιρούμε όλα τα αυτοκόλλητα που υπάρχουν στο drone γύρω. Πάμε τώρα να ενεργοποιήσουμε το drone και να το συνδέσουμε στο χειριστήριο και να δούμε βασικές όμως λειτουργίες του χειριστηρίου και του drone. Δηλαδή τι χρειαζόμαστε απαραίτητα για να κάνουμε μια απογείωση, μια μικρή πτήση και μια προσγείωση χωρίς να έχουμε παρατράγουδα. Πάμε να δούμε. Θα πατήσουμε και εν συνεχεία θα κρατήσουμε το drone για να ενεργοποιηθεί, και θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα και στο χειριστήριο. Μπαίνοντας μέσα στο drone θα μας εμφανιστεί η εικόνα του drone εδώ πέρα που έχουμε συνδέσει, το Mini 4 Pro, και πάμε μέσα στην εφαρμογή για να δούμε τις βασικές μας ρυθμίσεις για μια απλή απογείωση, μια απλή προσγείωση, και να δούμε ακριβώς τι γίνεται στην εφαρμογή. Φυσικά θα το δούμε και στην πράξη αυτό στο τέλος του βίντεο. Αυτή είναι η οθόνη που παρουσιάζεται όταν ξεκινάμε και συνδέουμε το drone στο χειριστήριο. Εδώ πέρα βλέπουμε την κάμερα, τι βλέπει η κάμερα. Κάτω αριστερά είναι το ραντάρ και μπορούμε πατώντας το εδώ να αλλάξουμε και να το βάλουμε σε χάρτη. Είναι το σημαδάκι αυτό το μικρό εδώ πέρα. Επίσης, αν πάμε στο κάτω αριστερά μπορούμε να το πατήσουμε και να το εξαφανίσουμε. Δεν σας το προτείνω καθόλου. Μετά, δεξιά βλέπετε το ύψος, βλέπετε την απόσταση από εσάς και από πάνω βλέπετε τις αντίστοιχες ταχύτητες, δηλαδή πόσο γρήγορα ανεβαίνετε και πόσο γρήγορα πηγαίνετε σε ευθεία γραμμή. Δεξιά βλέπετε αν είναι το βίντεο συγκεκριμένα που είμαι τώρα σε αυτόματες ρυθμίσεις ή manual ρυθμίσεις. Τώρα θα το αφήσουμε στο αυτόματο. 4K30, από πάνω βλέπετε ότι είναι το record για να γράψουμε βίντεο, και επίσης το κουμπάκι για να γυρίσουμε, λάθος πάτησα, για να γυρίσουμε την κάμερα όρθια και να γράψουμε true vertical video. Από πάνω από το record έχει ένα κουμπάκι που αν το πατήσουμε θα δούμε ότι έχει τα διαφορετικά mode. Αυτή τη στιγμή θα σας αναφέρω μόνο το βίντεο και το φώτο. Αντιλαμβάνεστε ότι για να πάμε στο φώτο πρέπει να το κλικάρουμε, να το πατήσουμε και να γυρίσει στο φώτο. Πιο πάνω
είναι και κάτι που μας ενδιαφέρει. Εκεί που βλέπετε σαν να είναι μικρός δορυφόρος και είναι κόκκινο και γράφει 0 αυτή τη στιγμή, γιατί είμαι σε εσωτερικό χώρο, βλέπετε ότι είναι ο αριθμός των δορυφόρων όπου πιάνει αυτή τη στιγμή 0 δορυφόροι, GPS signal. Αυτό θα πρέπει να είναι πάνω από 12-14 και να μας έχει πει home point updated. Εν συνεχεία, αριστερά είναι οι αισθητήρες αποφυγής εμποδίων. Βλέπετε ότι είναι κόκκινο αυτή τη στιγμή, δεν λειτουργούν γιατί είμαι προσγειωμένος. Το σήμα του RC, δηλαδή πόσο δυνατό είναι το σήμα μας. Αριστερά εκεί πέρα που γράφει 9 και πράσινο, είναι 9% η μπαταρία μου, που αντιλαμβάνεστε ότι είναι πατωμένη και πρέπει οπωσδήποτε να μπει να φορτιστεί. Γι' αυτό και γράφει critical low battery. Και απάνω εκεί πέρα στα αριστερά βλέπετε ότι γράφει N mode, που είναι το normal mode. Αν κινήσω το διακόπτη θα πάει στο cine mode, στο C, και αν τον πάω από την άλλη πλευρά θα πάει στο sport mode. Λοιπόν, αυτή ήταν μια γρήγορη περιγραφή του interface του χειριστηρίου με το Mini 4 Pro όταν έχουν συνδεθεί. Τώρα θα πάμε έξω να δούμε στην πράξη πώς γίνεται μία απογείωση, μία μικρή πτήση, ένας κύκλος και μία προσγείωση, για να είμαστε σίγουροι ότι θα πάνε όλα καλά στην πρώτη μας πτήση και να μπορέσουμε σιγά σιγά να αρχίσουμε να κάνουμε τις προπονήσεις μας για να πάρουμε τα ωραία πλάνα, τις ωραίες φωτογραφίες και ό,τι άλλο θέλουμε. Πάμε να δούμε λοιπόν και στην πράξη. Λοιπόν, φτάσαμε εδώ, είμαστε έξω, είμαστε έτοιμοι να κάνουμε την πρώτη δοκιμαστική πτήση. Το drone είναι κάτω. Το έχουμε ανοίξει, το έχουμε συνδέσει με το χειριστήριο, έχουμε λάβει δορυφόρους, 22-23 έχει αρκετούς, κοιτάμε η γύρω περιοχή να είναι άνετη, μην έχει δηλαδή εμπόδια άμεσα. Για να απογειωθούμε λοιπόν θα πατήσουμε το κουμπάκι που είναι στα αριστερά με το βελάκι προς τα πάνω μία φορά, θα εμφανιστεί αυτό το παράθυρο και θα κρατήσουμε το σημείο που λέει take off, στη μέση δηλαδή θα το κρατήσουμε. Μόλις το κάνουμε αυτό, το drone μας θα απογειωθεί και θα κάτσει σε ένα συγκεκριμένο ύψος ακίνητο. Θα δούμε λίγο τους χειρισμούς. Για να πάμε αριστερά, να στρίψουμε μάλλον τη μούρη, αν μου επιτρέπετε, αριστερά ή δεξιά το drone, θα χρησιμοποιήσουμε τον αριστερό μοχλό και αν δείτε κάνω λίγο αριστερά, πάει αριστερά, κάνουμε λίγο δεξιά, πάει δεξιά. Πάντα κάνουμε μαλακές κινήσεις. Για να πάμε μπροστά με τον δεξί μοχλό πάμε λίγο μπροστά και πάει προς τα μπροστά και πίσω πάει προς τα πίσω. Για να πάμε προς τα πάνω με τον αριστερό μοχλό πάμε προς τα πάνω, με τον αριστερό μοχλό προς τα κάτω κατεβαίνουμε προς τα κάτω, και για να πάμε στο πλάι με το δεξί μοχλό κάνουμε αριστερά και με το δεξί μοχλό πάλι στα δεξιά πηγαίνει δεξιά. Οπότε αυτές είναι οι βασικές κινήσεις που κάνει το drone και οι βασικοί χειρισμοί. Είδαμε την απογείωση, πάμε να κάνουμε έναν απλό κύκλο εδώ για να έρθουμε μετά για την προσγείωση. Προχωράμε λίγο εδώ, στρίβουμε μία αριστερά, πάντα κάνουμε αργές κινήσεις, κόβουμε λίγο τον γκάζι εδώ γιατί έχει τους θάμνους και ερχόμαστε πίσω εκεί πέρα που βλέπετε ότι γράφει H για να κάνουμε την προσγείωση. Δεν τρέχουμε, δεν κάνουμε, πηγαίνουμε χαλαρά και ωραία και ερχόμαστε για την προσγείωσή μας. Για να κάνουμε την προσγείωση θα βρούμε το κατάλληλο σημείο. Εδώ τώρα μπροστά μου είναι άδειο, οπότε βρισκόμαστε στο σημείο που θέλουμε να προσγειωθούμε και σπρώχνουμε τον αριστερό μοχλό προς τα κάτω και τον κρατάμε. Θα αρχίσει να κατεβαίνει το drone και εν συνεχεία θα ακούσετε αυτό το beep beep και θα βγάλει ότι προσγειώνεται. Γενικώς η όλη διαδικασία είναι πολύ απλή, φτάνει να είμαστε σίγουροι για αυτά που κάνουμε και θεωρώ ότι αυτό το βίντεο θα σας βοηθήσει αρκετά ούτως ώστε να κάνετε την πρώτη σας πτήση με επιτυχία, χωρίς προβλήματα, και εν συνεχεία να κάνετε και τις υπόλοιπες πτήσεις, να κάνετε και περισσότερα πράγματα και να αποκτήσετε σιγουριά ούτως ώστε να πετάτε και να το ευχαριστιέστε, να βγάζετε φωτογραφίες, βίντεο, ό,τι θέλετε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!